αεροπλάνο να προσγειώνεσαι στο σώμα μου επάνω. Ακούσε όλα τα λεπτά αυτά τι να τα κάνω. Μαζί σου τα χάλα, τα χάλασα, αλλά τα κάνω. Τα κάνω στη μάτια σου lifting και θα γίνεις λες και τα χάρες σε drifting. Το μεταμορφώσω τα βυζιά σου σε μεγάλα και όταν πιάσουν πας θα πιάσουνε και γάλα. Θα έχεις κατά ρόπα, μη με κάνεις ρόπα. Μη που κοίτα πως γίνεται η κομμένα του τρόπα. Στόπα, θα σου πάρω και μπουκάτι για να μπορείς να φύγεις γρήγορα στο κρεβάτι. Θα μεταμορφώσω το σπίτι σου σε παλάτι. Εμένα σε πρίγκιπα και σένα σε κονάτι. Νάτι, κι δεν ταιριάζουμε ακόμα. Έλεγανε με πάτρα, έχουμε ένα φιλί στο στόμα. Σε αυτό το σημείο θέλω μια χάρη αν γίνεται, μια χάρη. Να κρατήσουμε λίγο τα χέρια ψηλά όπως εγώ, για να δω. Δεξιά και αριστερά δύο φορές, κοίτα, κοίτα. Σου ζητώ συγγνώμη και σου ελπίζομαι ότι θα αλλάξω. Δες ποτάμας. Και προσέχω το χαρακτήρα. Μα ποιος είμαι, μα ποιος είμαι. Σου ζητώ Αλλό. σου ελπίζομαι ότι θα αλλάξω. Και από αυτό και προσέχω το χαρακτήρα μου θα αλλάξω. Φτάνει, φτάνει, μην πάτε την περκόπωση, φτάνει. Πάμε λίγο το ρεφρέ. Αυτά που έγιναν σου πριν τα έχουμε ακούσει ήδη. Για πες, για πες, για πες. Τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελίδι. Είναι αποπληρωμένη αυτή, να λέει όλα. Πάμε λίγο δυνατά. Για πες, για πες, για πες. Τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελίδι. Παρακάρι παραγγέρα. Τίποτα σπουδαίο, το γνωστό της παραμύθι λέει. Από που σου λέω, τίποτα καινούριο, τίποτα σπουδαίο, το γνωστό της παραμύθι λέει. Από που σου λέω. Αγγελάκη, σταμάτα να μιλάς στο κινητό, θα διαμαρτυρηθώ.